Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ριάννα και σε συνεργασία με τα μέλη και την υπεύθυνη καθηγήτρια του Ομίλου Φυσικών Επιστημών, κάναμε πειράματα σχετικά με το πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια λάμπα. Αρχικά, ας αναλύσουμε τι είναι η λάμπα. Είναι μια διακοσμητική λάμπα που εκμεταλλεύεται την αλλαγή πυκνότητας και την κίνηση των υγρών που περιέχει και θυμίζει λάμπα. Έτσι έχει πάρει και το όνομά της. Για μια απλή αυτοσχέδια λάμπα χρησιμοποιούμε καθημερινά υλικά. Λάδι, νερό, χρώμα ζαχαροπλαστικής και σώμα με ξηρία να βράζονται σκείο. Τα όργανα που χρησιμοποιήσαμε ήταν ένας υδροβολέας, το κομματικός κύκλος ή αλλιώς ποτήρι ζέσεως. Για την πειραματική μας διαδικασία, πρώτα απλώσαμε στο πάγκο φυσικό χαρτί ώστε να μην γίνει κάποιο ατύχημα. Είχαμε μετρήσει και πριν τα υλικά και είναι πάρα πολύ σημαντική η σειρά για την οποία παίρνουμε τα υλικά. Πρώτα το νερό, μετά το λάδι, έπειτα το χρώμα και το δισκείο μέσα στο ποτήρι ζέσεως. Όπως βλέπουμε στο βίντεο, παρατηρούμε να δημιουργούνται δύο φάσεις. Μία του νερού και μία του λαδιού. Αναβράζουν το δισκείο και το νερό αντιδράνε και παράγουν αέριο. Το ίδιο αέριο μπορεί να παραχθεί με την αντίδραση σώδης και ξυδιού. Οι φυσαλίδες παρασύρουν το χρώμα προς τα πάνω και το χρώμα ξαναβυθίζεται. Αυτός ο κύκλος συνεχίζεται, δημιουργώντας το εφέ της λάβαλα. Όμως, τι μπορούμε να κάνουμε ώστε η λάβαλα να διαρκέσει περισσότερο? Αυτό ήταν και το ερευνητικό μας ερώτημα. Σχεδιάσαμε και εκτελέσαμε μία σειρά πειραμάτων μεταβάλλοντας κάθε φορά μόνο έναν παράγοντα. Εξετάσαμε 10 παράγοντες. Να προτιμήσουμε ατομικό κίνητρο ή ποτήρι ζέσεως για να φτιάξουμε τη λάβαλα. Να ανακατεύσουμε τα αντιδραστήρια. Να βάλουμε γλένα ή ελαιόλαδο. Διαφορετικές ποσότητες ξυδιού, σώδα, λαδιού, χρώματα ζαχαροπλαστικής θα παίξουν ρόλο. Η θερμοκρασία θα επηρεάσει το χρόνο της λάβαλα. Η σειρά ανάμειξη των υλικών να προτιμήσουμε σώδα και ξύδι για να αντιδράζονται δισκείο με ή χωρίς νερό. Η μάρκα του δισκείου επηρεάζει τη διάρκεια της λάβαλα. Να βάλουμε ένα ή περισσότερα κομμάτια δισκείου. Για τα πειράματά μας χρησιμοποιήσαμε τα υλικά που βλέπετε, ηλίου, ελαιόλαδο, ξύδι, αναβράζοντα δισκεία και σώδα. Χρησιμοποιήσαμε για όργανα, ζυγαριά, χρονόμετρο, ποτήρια ζέσεως, ορμομετρικούς κυλίνδρους, υδροβολέα, θερμόμετρα και μία γυαλίνη ράβδο κλπ. Για να κάνουμε τα πειράματα, χρησιμοποιούσαμε κάθε φορά μία διερευνητική μέθοδο. Στην αρχή πάντα κάνουμε τις υποθέσεις μας και σκεφτόμασταν τι μπορεί να γίνει στο πείραμα και ποια είναι τα αποτελέσματά του. Ύστερα, προχωράμε στο πείραμα, το κάναμε, χρησιμοποιούσαμε πάντα με συγκεκριμένο τρόπο τα υλικά και με σωστές ποσότητες και κάναμε τις παρατηρήσεις μας. Στο τέλος, πάντα επιβεβαιώναμε ή απορρίπταμε τις υποθέσεις μας και βγάζαμε κάποιο συμπέρασμα. Έτσι λοιπόν, τώρα θα σας δείξουμε δύο παραδείγματα. Ένα ερώτημά μας ήταν αν το μέγεθος του δοχείου θα επηρεάσει την επίδραση και την αντίδραση των υλικών της λάβαλα. Και έτσι ξεκινήσαμε με το πρώτο βήμα, την υπόθεσή μας. Σκεφτήκαμε ότι χρησιμοποιώντας ένα χαρτί και κοντό δοχείο, η λάβαλα η αντίδρασή της θα πάρει λιγότερη ώρα. Ενώ με ένα οκομετρικό κίνητρο, που είναι ένα στην ουσία στενό και ψηλό δοχείο, θα πάρει πολύ περισσότερη ώρα, μιας και το αέριο που βρίσκεται μέσα στις φυσαλίδες που παράγεται, θα πάρει περισσότερη ώρα για να φτάσει στην επιφάνεια του υγρού και να κατέβει ξανά στο πυθμένα του.
για το πείραμα. Χρησιμοποιούμε το μαγνητικό κύλινδρο και το ποτήρι ζέσεως και στα δύο δοχεία βάζουμε κατά σειρά τη σόδα, το λάδι, το πνεύμα και το ξύδι. Αφού κάνουμε το πείραμα, τελικά επιβεβαιώνουμε την υπόθεσή μας, όπως τελικά στο μαγνητικό κύλινδρο η αντίδραση πήρε πολύ περισσότερη ώρα και η διαφορά του χρόνου ήταν περίπου 20 δευτερόλεπτα. Προχωράμε στο παράδειγμα δεύτερο, όπου εκεί πέρα αναρωτηθήκαμε τι διαφορά θα υπάρχει και πώς θα επιδραστεί το πείραμα και η αντίδραση, αν στην πρώτη περίπτωση βάζαμε σόδα και ξύδι, ενώ στη δεύτερη περίπτωση βάζαμε αναμέσωτο στοιχείο και νερό. Η υπόθεση μας ήταν ότι με τη σόδα και το ξύδι θα πάρει πολύ περισσότερη ώρα η αντίδραση, αφού θέσαμε πως επειδή θα είναι φυσικοποιημένα τα υλικά, θα χρειαστεί πολύ ώρα να αντιδράσουν πλήρως. Ενώ το στοιχείο και το νερό θα αντιδράσουν πάρα πολύ γρήγορα, άρα θα τελειώσει η αντίδραση πάρα πολύ γρήγορα. Προχωράμε στο πείραμα. Χρησιμοποιούμε ποτήρια ζέσεως. Στο ένα βάζουμε κατά σειρά τη σόδα, το λάδι, το χρώμα και το ξύδι. Και στο δεύτερο ποτήρι ζέσεως, το νερό, το λάδι, το χρώμα και το δισκείο. Τελικά όμως, απορρίφθηκε η υπόθεσή μας. Είδαμε ότι το δισκείο άρχισε να διαλύεται σταδιακά και όταν βάλαμε τη σόδα και το ξύδι, η αντίδραση είναι πάρα πολύ γρήγορα, που στην ουσία η εντυπωσιακή λάβα του διαθέτης ήταν πάρα πολύ γρήγορα και απλά σταμάτησε να είναι εντυπωσιακή λάβα. Η διαφορά των δευτερολέπτων ήταν περίπου 2,5 λεπτά. Μας έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Έχουμε στο τελικό συμπέρασμα ότι θα προτιμήσουμε να χρησιμοποιήσουμε ένα μαγνητικό κύλινδρο και όχι ποτήρι επιλέξει. Δεν θα ανανέσουμε το μήκο μας. Θα χρησιμοποιήσουμε ηλιοειδικό. Μεγαλύτερη ποσότητα των μήκων, όπως είναι το ξύδι, σόδα ή φυσικά. Θέλουμε το μήκο μας να έχει μια θερμοκρασία των 17 βαθμών. Η σειρά των υλικών που είναι το μήκο μας, ας πούμε θα κάνουμε πρώτα το ξύδι, μετά το λάδι, μετά το θέλουμε και μετά τη σόδα. Θα χρησιμοποιήσουμε να βράσουμε φυσικά με νερό, γιατί είναι πολύ καλύτερο. Και μετά θα το ξύδι και τέλος περισσότερα κομμάτια δισκείου. Αυτή ήταν μια πολύ συναρπαστική εμπειρία για μας, καθώς χαρήκαμε τις ανακαλύψεις μας. Συνεργαστήκαμε σε ομάδα σαν φίλοι, σαν γέρια. Δουλέψαμε με θερμικότητα, με προσοχή και προσπαθήσαμε να τα όλους. Να σας θυμίσουμε ότι λάβαμε ένα φυσικό και κόσμο πλέον ξέρουμε και εμείς να το φτιάχνουμε θεσμικά υλικά και ξέρουμε ότι θα το κάνουμε ακόμα καλύτερα. Δεύτερον, η λάβα σχετίζεται με ένα φυσικό φαινόμενο, με τα δραστηριότητα των φυσικών. Θα τα βλέπουμε τις δουλειές μας. Τα ονόματα των συμμετέχουν. Θα σπάσουμε πολύ λίγο χρόνο σας.